18 Σεπτεμβρίου του 1834 η Αθήνα ανακηρύσσεται πρωτεύουσα της Ελλάδας. Ποια όμως είναι η ιστορία της Αθήνας, τι σημαίνει το όνομα αυτό και γιατί επιλέχθηκε η συγκεκριμένη πόλη να γίνει το κέντρο του νεοελληνικού κράτους? Ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή λοιπόν. Όσον αφορά το όνομα Αθήνα, σύμφωνα με τον Πλάτωνα, η λέξη Αθήνα σχετίζεται άμεσα με την θεά Αθηνά, που το όνομα αυτό σημαίνει η νόηση του Θεού ή του Θεού Νόα. Ωστόσο, οι σύγχρονοι μελετητές της ελληνικής γλώσσας έχουν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αυτή η πλατωνική εξήγηση είναι λανθασμένη και πως πρόκειται για παρετιμολογία. Ενώ ευρέως πιστεύεται ότι η πόλη έλαβε το όνομά της από την ομώνυμη θεά, τη θεά Αθηνά, ισχύει το ακριβώς αντίθετο. Η πόλη ονομαζόταν Αθηνά και πριν από την επινόηση της ύπαρξης της θεάς Αθηνάς. Επομένως, η προστάτηδα θεά της πόλης έλαβε το όνομά της από την πόλη. Το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγουν οι γλωσσολόγοι είναι ότι δεν γνωρίζουν από πού προέρχεται η λέξη Αθήνα. Αυτό το οποίο γνωρίζουν είναι ότι πρόκειται για ένα προελληνικό όνομα που χάνεται στα βάθη των χιλιετιών. Είναι μια ονομασία που επινοήθηκε και χρησιμοποιήθηκε από τους πρώτους κατοίκους αυτής της πόλης που εγκαταστάθηκαν στην Αττική πολύ πριν από την εμφάνιση των ελληνικών φύλων. Ποια όμως ήταν αυτά τα προελληνικά φύλλα? Οι αρχαίοι συγγραφείς αποκαλούσαν αυτά τα φύλλα πελασγούς. Αυτός ο όρος είναι γενικώς ασαφής και περιγράφει ομάδες ανθρώπων που είναι άγνωστοι η καταγωγή τους και που δημιούργησαν διάφορους πολιτισμούς και γλωσσολογικές ομάδες στον ευρύτερο ελλαδικό χώρο και όχι μόνο, πολύ πριν από την εγκατάσταση των νέων κατοίκων που ονομάστηκαν Έλληνες. Η ονομασία και η δράση αυτών των πελασγών επιβίωσε στους ιστορικούς χρόνους μέσω των μύθων, όπου σε αυτούς τα πιθανά γεγονότα αναμίχθηκαν με τη φαντασία. Οι πρώτοι κάτοικοι της Αττικής λοιπόν ήταν οι Πελασγοί και ο πρώτος τους βασιλιάς ήταν ο Ακταίος. Προς τιμή του, οι Πελασγοί ανακήρυξαν τον τόπο διαμονής τους Ακταία Γη, που με την παραφθορά του ονόματος επικράτησε η ονομασία Αττική, δηλαδή από το Ακταία Γη, Ακτική, Αττική. Η κόρη του Ακταίου ήταν η Άγραυλος η Πρεσβύτερη, η οποία παντρεύτηκε τον βασιλιά Κέκροπα, ο οποίος με τη σειρά του ανοίγειρε την πρώτη ακρόπολη των Αθηνών, την Κεκροπία. Ο Κέκροπας, σύμφωνα πάντα με τη μυθολογία, ήταν αυτός ο οποίος πιθανότατα εισήγαγε τη λατρεία των θεών Δία, Ποσειδώνα και Αθηνάς. Η επιλογή του φυσικού υψώματος της Ακρόπολης και όχι του έτερου γειτονικού λόφου του Λυκαβητού έγινε διότι στην Ακρόπολη υπήρχαν φυσικές πηγές νερού και η κορυφή του λόφου ήταν επίπεδη, ώστε εκεί να μπορέσουν να αναγερθούν οι κύματα και οχυρώσεις. Αυτά τα πλεονεκτήματα δεν τα είχε ο παρακείμενος λόφος του Λυκαβητού. Ένας από τους διαδόχους του Κέκροπα, ο Αμφικτίων, ήταν εκείνος που μετονόμασε την Κεκροπία σε Αθήνα. Ακολούθως, ο Ερεχθέας ήταν εκείνος ο οποίος έκτισε τον πρώτο ναό της Αθηνάς στην Ακρόπολη και ο Θησέας ήταν εκείνος που ανακήρυξε την παλάδα Αθηνά σε πολιούχο θεά της πόλης. Ο τελευταίος μυθικός βασιλιάς της Αθήνας ήταν ο Κόδρος, ο οποίος θυσιάστηκε για την πόλη του. Την περίοδο της καθόδου των Δωριαίων, ένας αδελφικός χρησμός έλεγε ότι η Αθήνα θα κυριευόταν από τους Δωριείς μόνο εάν ο βασιλιάς της πόλης παρέμενε ζωντανός. Καθώς η Αθήνα λοιπόν βρισκόταν υπό την πολιορκία των Δωριαίων, ο Κόδρος μεταμφιέστηκε σε ζητιάνο, πήγε δίθεν να μαζέψει ξύλα από τα περίχωρα και όταν συνάντησε έναν Δωριαία στρατιώτη τον σκότωσε. Τότε ο άλλος στρατιώτης αντέδρασε και σκότωσε τον ζητιάνο βασιλιά. Όταν οι Αθηναίοι ζήτησαν τη σωρό του βασιλιά τους για να τη θάψουν, τότε μόνο οι Δωριείς αντιλήφθηκαν τι είχαν διαπράξει. Επομένως, αφού ενήργησαν αντίθετα με τον θεϊκό χρησμό, δεν είχαν καμία ελπίδα να κυριεύσουν την Αθήνα,
οπότε και αποσύρθηκαν. Έκτοτε οι Αθηναίοι κατήργησαν το θεσμό της μοναρχίας, τιμής ένεκεν του άνακτά τους, και θέσπισαν ως ανώτατο πολιτικό αξίωμα αυτό του ισόβιου άρχοντα. Σχετικά με τα αρχαιολογικά ευρήματα τώρα, η Αθήνα κατοικείται αδιάλειπτα τα τελευταία 6.000 χρόνια. Τα πρώτα δείγματα οργανωμένης κατοίκησης στην Αθήνα χρονολογούνται από τον 13ο αιώνα π.Χ. και ανήκουν πολιτισμικά στην Μικεναϊκή εποχή. Από την εποχή εκείνη προέρχονται τα κυκλόπια τείχη με τη μνημειώδη είσοδο προς την Ακρόπολη στα δυτικά του Ιερού Βράχου, δηλαδή όπως ισχύει και σήμερα, καθώς και τα ίχνη ενός ακόμη μικηναϊκού μεγάρου στην ευρύτερη θέση όπου αργότερα κτίστηκε ο Παρθενώνας, το οποίο μέγαρο ήταν η βασιλική κατοικία. Όταν ο μικηναϊκός κόσμος παρήκμασε, η Ακρόπολη έπαψε να αποτελεί βασιλική κατοικία, αλλά εξακολούθησε να είναι ένα ισχυρό κάστρο. Έτσι, στην αυγή της πρώτης χιλιετίας π.Χ. άρχισαν να αναπτύσσονται οι οικισμοί στους πρόποδες του βράχου με επίκεντρο στα βόρειο-ανατολικά του. Εκεί ιδρύθηκε η πρώτη αγορά, δηλαδή το οικονομικό και το πολιτικό κέντρο της πόλης. Μέχρι σήμερα αυτή η αρχαϊκή αγορά δεν έχει εντοπιστεί, αλλά πιθανολογείται ότι εκτινόταν στην ευρύτερη γειτονιά της Αγίας Ειρήνης, δηλαδή μεταξύ της πλατείας του Ιερού Ναού της Αγίας Ειρήνης και της οδού Μητροπόλεως. Τον 8ο αιώνα π.Χ. πολλοί κάτοικοι της Αττικής άρχισαν να εγκαθίστανται στην Αθήνα για να προστατευθούν από τις διάφορες εχθρικές επιδρομές. Αυτό είχε ως απόρρια την αύξηση του πληθυσμού και τη σταδιακή μεταβολή της κοινωνικής δομής της πόλης. Ακολούθως, το 752 π.Χ. η θητεία του Ισόβιου άρχοντα μεταβλήθηκε σε δεκαετή και η ισχυρότερη οικονομικά πληθυσμιακή ομάδα, η άριστη, άρχισε να αποκτά ολοένα και πιο αυξημένη πολιτική ισχύ. Τελικά το 683 π.Χ. οι αρμοδιότητες του Ισόβιου άρχοντα κατανεμήθηκαν μεταξύ των 9 αρχόντων, οι οποίοι είχαν ετήσια θητεία. Κατά αυτόν τον τρόπο, το πολίτευμα της μοναρχίας άρχισε να φθήνει και έδωσε τη σκητάλη σε αυτό της αριστοκρατίας. Όμως αυτοί οι 9 άρχοντες απέκτησαν μεγάλη εξουσία και με το πέρασμα των ετών επέβαλαν ένα αυταρχικό καθεστώς στην πόλη. Περί το 620 π.Χ. λοιπόν και για πρώτη φορά στην ιστορία της Αθήνας, ο νομοθέτης Δράκοντας θέσπισε γραπτούς νόμους που στόχευαν στην μερική αποδυνάμωση αυτής της αριστοκρατίας. Ο 6ος αιώνας π.Χ. ήταν ορόσημο για την Αθήνα. Τότε ο πληθυσμός άρχισε να αυξάνεται ακόμη περισσότερο, οπότε άρχισαν να κτίζονται μαζικά νέα σπίτια στην Αθήνα. Επίσης, τότε για πρώτη φορά η πόλη περιτυχίστηκε, ενώ έως τότε τυχισμένη ήταν μόνο η Ακρόπολη. Το όριο αυτής της πρώτης περιτυχισμένης πόλης ακολουθούσε σχεδόν το ρου του Ηριδανού ποταμού, δηλαδή τη σύγχρονη οδό Πανδρόσου, που είναι παράλληλη της οδού Μητροπόλεως. Στα τέλη του ίδιου αιώνα, η αρχαϊκή αγορά, λόγω των νέων αναγκών που δημιουργήθηκαν, εγκαταλείφθηκε. Ως νέο κέντρο της πόλης επιλέχθηκε η μικρή κοιλάδα στους πρόποδες των υψωμάτων του Κολονού και του Αρείου Πάγου. Αυτή η αγορά των κλασικών χρόνων παρέμεινε το κέντρο της πόλης για τα επόμενα σχεδόν 1000 χρόνια και αποτελεί τον ομώνυμο αρχαιολογικό χώρο έως σήμερα. Το 480 π.Χ. οι Πέρσες εισέβαλαν στην Αττική. Οι Αθηναίοι εγκατέλειψαν την πόλη και οι εισβολείς πυρπόλησαν την Αθήνα και την Ακρόπολη. Αυτή η ηλική καταστροφή της Αθήνας αποτέλεσε το έναυσμα για την αναγέννησή της. Νέοι οδικοί άξονες χαράχτηκαν, νέα και πιο λαμπρά δημόσια οικοδομήματα κτίστηκαν και ισχυρότερα οχυρωματικά έργα προστάτεψαν την πόλη. Όσον αφορά την αρχιτεκτονική, στην Αθήνα απαντάται η εξής αντίφαση. Οι Αθηναίοι επέλεξαν να ανοιγείρουν λαμπρά δημόσια οικοδομήματα με μνημιακό χαρακτήρα, ενώ οι ιδιωτικές τους κατοικίες ήταν από απλοϊκές μέχρι και φτωχικές.
Μία ακόμη απόρρεια των Περσικών πολέμων ήταν οι δύο ισχυρότερες ελληνικές πόλεις κράτη, η Αθήνα και η Σπάρτη, να επιδοθούν σε ένα συνεχή εξοπλιστικό αγώνα. Ο αρχικός σκοπός τους ήταν η απόκρουση των εχθρικών εισβολέων, όμως ο απότερος στόχος τους ήταν η επικράτησή τους στον ελλαδικό χώρο μεταπολεμικά. Αυτός ο ανταγωνισμός οδήγησε στο ξέσπασμα του εμφυλίου πολέμου, του Πελοποννησιακού πολέμου, που κράτησε συνολικά 27 χρόνια. Νικητές αναδείχθηκαν οι Σπαρτιάτες και οι σύμμαχοί τους. Όχι γιατί ήταν καλύτεροι στο πεδίο της μάχης, αλλά γιατί οι Αθηναίοι διέπραξαν τραγικά πολιτικά λάθη. Εκείνη τη χρονική περίοδο η Αθήνα έφτασε στο απόγειό της, η οικονομική ευημερία της πόλης, η εδραίωση του δημοκρατικού πολιτεύματος, η επέκταση της ζώνης επιρροής της, η ναυτική ισχύς της, το αρχιτεκτονικό θαύμα της Ακρόπολης και τα μοναδικού κάλους καλλιτεχνικά δημιουργήματα αποτελούσαν τα κύρια χαρακτηριστικά γνωρίσματα της Αθήνας. Βέβαια, θα πρέπει να επισημανθεί ότι στην Αθήνα συγκεντρώθηκε τόσο πολύ χρήμα που ο όγκος του θα μπορούσε να συγκριθεί μόνο με τα χρήματα που συνέρευσαν στις πρωτεύουσες των πιο λαμπρών αυτοκρατοριών των κατοπινών αιώνων. Δημογραφικά, τον 5ο αιώνα π.Χ. Στην Αθήνα και στον Πειραιά ζούσε συνολικά περίπου 245 έως 315.000 άνθρωποι. Από αυτούς οι 100 έως 130.000 ήταν γηγενείς Αθηναίοι, άνδρες, γυναίκες και παιδιά. Οι 25 έως 35.000 ήταν μη γηγενείς ελεύθεροι κάτοικοι, οι λεγόμενοι μέτικοι, και η πλειονότητά τους ζούσε στον Πειραιά. Τέλος, άλλοι 120 έως 150.000 ήταν οι δούλοι. Ποσοστιαία λοιπόν, οι δούλοι που ζούσαν στην Αθήνα ανέρχονταν μεταξύ του 50 και του 60% του πληθυσμού, οι μέτικοι έφταναν στο 10% του πληθυσμού και οι γηγενείς Αθηναίοι μόλις μεταξύ του 30 και του 40%. Η Αθήνα δέχθηκε τεράστιο δημογραφικό πλήγμα περί το 430 π.Χ. όταν ένας θανατηφόρος λοιμός έπληξε την πόλη. Μεταξύ των θυμάτων του ήταν και ο τότε ηγέτης της πόλης, ο Περικλής, μαζί με τα δύο του παιδιά. Τον 4ο αιώνα π.Χ., δηλαδή μετά τη λήξη του Πελοποννησιακού πολέμου, τα δύο παλαιά κέντρα, η Αθήνα και η Σπάρτη, είχαν αποδυναμωθεί. Σταδιακά, η Αθήνα έπαψε να έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ελληνική πολιτική σκηνή, παραμένοντας τυπικώς μία αυτόνομη πόλη. Τότε έρθει στο προσκήνιο το βασίλειο της Μακεδονίας υπό την ηγεσία του Φιλίππου του Δευτέρου. Ο διάδοχος του Φιλίππου, ο Μέγας Αλέξανδρος, τίμησε την Αθήνα, αλλά μετά τον θάνατό του η Αθήνα ήταν από τους πρώτους Έλληνες που αποκήρυξαν την Μακεδονική επικυριαρχία. Το αποτέλεσμα ήταν ολέθριο για τους Αθηναίους, αφού οι επίγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου εγκαθίδρυσαν ένα από τα πιο αυταρχικά καθεστώτα που είχε γνωρίσει η Αθήνα έως τότε. Τον 3ο αιώνα π.Χ. ο συνολικός πληθυσμός της Αττικής, ντόπιοι, ελεύθεροι, ξένοι και δούλοι, ξεπερνούσε το 500.000. Πολιτικά, ολόκληρος ο ελληνικός κόσμος είχε διαιρεθεί μεταξύ Φιλομακεδόνων και Αντιμακεδόνων, με αποτέλεσμα την ανάμειξη των Ρωμαίων στο ελληνικό ζήτημα, κατόπιν προσκλήσεως από την Αιτωλική Συμπολιτεία, της οποίας επικεφαλής ήταν οι Αθηναίοι. Το 86 π.Χ. οι Αθηναίοι υπέστησαν τη μεγαλύτερη καταστροφή που είχαν γνωρίσει έως τότε. Ο Ρωμαϊκός στρατός με επικεφαλής τον Σύλλα κυρίευσε την Αττική. Οι εισβολείς κατέσφαξαν τον άμαχο πληθυσμό, λαιλάτισαν και κατέστρεψαν την πόλη. Ο πάλε ποτέ πανίσχυρος αθηναϊκός στόλος είχε εκλείψει και τα μακρά τείχη που συνέδεαν την Ακρόπολη με τον Φαλυρικό όρμο ισοπεδώθηκαν. Επίσης, θησαυροί ανεκτήμητης καλλιτεχνικής αξίας από την Ακρόπολη και την Αγορά κλάπηκαν και αρκετοί μνημειώδεις σκίονες από τον υποκατασκευή ναού του Ολυμπίου Διός μεταφέρθηκαν στη Ρώμη. Στην εξέλιξη της ρωμαϊκής αρχιτεκτονικής, αυτή ακριβώς η μεταφορά ενέπνευσε τους Ρωμαίους αρχιτέκτονες να αρχίσουν να χρησιμοποιούν το μάρμαρο ως κυρίαρχο υλικό των κορυφαίων μνημείων τους, ενώ έως τότε χρησιμοποιούσαν κυρίως τον πορόλιθο και σπανιότερα τον γρανίτη.
Η αιτία αυτής της ρωμαϊκής εισβολής στην Αθήνα ήταν επειδή οι Αθηναίοι συνεργάστηκαν με τον επαναστατημένο βασιλιά του Πόντου Μηθριδάτη, ο οποίος είχε εναντιωθεί στη ρωμαϊκή εξουσία. Ακολούθως, στην κρίση εξουσίας που έπληξε τη Ρώμη μετά τη δολοφονία του Ιουλίου Καίσαρα, οι Αθηναίοι έδωσαν άσυλο στους δολοφόνους τους, τον Βρούτο και τον Κάσιο. Ωστόσο, οι νικητές αυτής της κρίσης, ο Αύγουστος και ο Αντώνιος, όχι μόνο δεν τιμώρησαν τους Αθηναίους επειδή έδωσαν άσυλο στους δολοφόνους του Καίσαρα, αλλά τίμησαν την Αθήνα με την ανέγερση μνημείων και την παραχώρηση προνομίων στους Αθηναίους. Έως τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, πολλοί Ρωμαίοι αυτοκράτορες και σπουδαίες προσωπικότητες της εποχής έζησαν και λάμπριναν την Αθήνα με τις δωρεές τους. Το 267 η Αθήνα υπέστη τη χειρότερη καταστροφή στο σύνολο της ιστορικής της πορείας, που ήταν χειρότερη ακόμα και από εκείνη του Σύλλα. Η γοτθική φύλλη των Ερούλων εισέβαλε στην πόλη και πυρπόλησε το άστι απ' άκρη σ' άκρη. Μόνο η Ακρόπολη έμεινε αλόβητη. Τότε ένα παχύ στρώμα αστάκτης κυριολεκτικά κάλυψε την Αθήνα, όλα τα περίτεχνα χάλκινα αγάλματα οδηγήθηκαν στα χυτήρια και οι δρόμοι μετατράπηκαν σε χυμάρους αίματος. Έκτοτε, η δημογραφική και η πολεοδομική φυσιογνωμία των Αθηνών δεν επανήλθε ποτέ στην προτεραία της κατάσταση. Κατά τη διάρκεια της διαμάχης μεταξύ των αυτοκρατόρων της Δυτικής και της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, οι Αθηναίοι υποστήριξαν τον ηγέτη του δυτικού τμήματος, τον Κωνσταντίνο, που αργότερα έλαβε το προσωνύμιο Μέγας. Ο Κωνσταντίνος δεν λησμόνησε αυτή τη βοήθεια που του παρήχαν οι Αθηναίοι και όταν κατέστη ο αδιαφιλονίκητος κυρίαρχος της αυτοκρατορίας, παραχώρησε φορολογικά προνόμια στους Αθηναίους. Κατά τη μεταβατική περίοδο από την ειδωλολατρεία στο χριστιανισμό, η Αθήνα υπήρξε το ίστατο προπύργιο των οπαδών της παλαιάς θρησκείας μέσω των φιλοσοφικών σχολών της. Η τελευταία πολιτισμική και οικονομική ανάκαμψη της Αθήνας πραγματοποιήθηκε μεταξύ του 4ου και του 6ου αιώνα. Μεγάλες και πλούσιες επαύλεις αναγέρθηκαν πλησίων της σημερινής οδού Διονυσίου Αεροπαγίτου και στην ευρύτερη περιοχή που σήμερα αποκαλείται Μακρυγιάννη. Σε ορισμένες από αυτές τις πολυτελές επαύλεις στεγάστηκαν ιδιωτικές φιλοσοφικές σχολές, των οποίων η λειτουργία διήρκησε έως το 529. Κατά τους πρώτους Βυζαντινούς αιώνες, οι Αθηναίοι τελούσαν υπό ειδικό φορολογικό και διοικητικό καθεστώς. Με το πέρασμα των ετών όμως, οι ανώτεροι κρατικοί αξιωματούχοι παραβίαζαν ολοένα και πιο συχνά τα προνόμια των Αθηναίων, με αποτέλεσμα οι τελευταίοι να εξεγερθούν το 1040. Έτσι, ο αυτοκράτορας Μιχαήλ ο τέταρτος ο Παφλαγώνας διέταξε το στρατιωτικό μισθοφορικό σώμα των Βαράγκων, δηλαδή των Νορμανδών, να καταστήλει τη στάση των Αθηναίων. Κατά αυτόν τον τρόπο, ο Πειραιάς και η Αθήνα ελεηλατήθηκαν από τους Νορμανδούς. Κάθε αρνητικό συμβάν όμως έχει και μια θετική πλευρά. Οι Νορμανδοί εντυπωσιάστηκαν τόσο πολύ από τα αρχαία μνημεία και το φυσικό κάλος της Αθήνας που διέδωσαν τη φήμη της σε όλες τις χώρες γύρω από τη Βόρεια Θάλασσα μέχρι και την Ισλανδία. Καμία ελληνική πόλη δεν είναι πιο λαμπρή και πιο όμορφη από την Αθήνα, αναφέρεται σε ένα σκανδιναβικό χειρόγραφο του 11ου αιώνα. Γενικότερα, η πόλη των Αθηνών δέχτηκε επιδρομές διαφόρων βαρβαρικών φυλών και καταστράφηκε ένα μεγάλο μέρος της. Ωστόσο, η Ακρόπολη ποτέ δεν αλώθηκε και παρέμεινε ένα πανίσχυρο οχυρό για την προστασία των αμάχων και των στρατιωτών. Όπως όμως κανείς δεν μπορούσε να παραβιάσει την Ακρόπολη, παρομοίως κανείς δεν μπορούσε να δραπετεύσει από την απόρθετη Ακρόπολη. Γι' αυτό τον λόγο το κάστρο της Αθήνας επελέγει πολλές φορές ως τόπος εξορίας αρκετών βυζαντινών αξιωματούχων που ήταν ανεπιθύμητοι στην Κωνσταντινούπολη. Όσον αφορά την οικονομία της Αθήνας εκείνης της περίοδου, τα πιο φημισμένα εξαγώγημα προϊόντα της ήταν τα σίκα, το ελαιόλαδο, το κρασί και το μετάξι. Περί το 1150 όμως ο στρατός του Νορμανδού βασιλιά της Σικελίας και της Νεαπόλεως, ο Ρογύριου του Δεύτερου, εισέβαλε στην Αθήνα και τη λαιλάτισε, παραμένοντας και πάλι η Ακρόπολη απόρθητη.
Τότε το σύνολο σχεδόν των γηγενών μεταξουργών αναγκάστηκε να μετεκίσει στην Σικελία για να διδάξει την πολύτιμη τεχνική της υδατροφίας στους Ιταλούς. Το αποτέλεσμα ήταν να αφανιστεί ένας από τους σημαντικότερους οικονομικούς πόρους της πόλης. 35 σχεδόν χρόνια αργότερα, νέα δεινά περίμεναν τους Αθηναίους. Σαρακινοί πειρατές λαιλάτισαν και πυρπόλησαν το Άστι, επιτείνοντας τον οικονομικό μαρασμό της πόλης. Συνάμα, η ασίδωτη συμπεριφορά των Βυζαντινών διοικητών και στρατηγών δυσκόλεψαν την καθημερινότητα των Αθηναίων. Η διαφθορά των Βυζαντινών αξιωματούχων ήταν τόσο μεγάλη που έφτανε μέχρι την αυτοκρατορική αυλή. Το ξεκίνημα του 13ου αιώνα βρήκε την Αθήνα υπό πολιορκία. Ο στρατός του στασιαστή άρχοντα του ναυπλίου του Άργους Λέοντα Ζουγουρού εισέβαλε στην Αττική, κυρίευσε την Αθήνα, έθεσε υπό τον έλεγχό του ολόκληρη την Αττικοβιωτία, αλλά δεν κατάφερε να αλώσει την Ακρόπολη. Ακολούθως, στις 13 Απριλίου του 1204 και στο πλαίσιο της τέταρτης σταυροφορίας, οι σταυροφόροι κυριεύσαν την Κωνσταντινούπολη. Στα τέλη του ίδιου έτους, ένας από τους ηγέτες των σταυροφόρων, ο Λομβαρδός Μαρκίσιος Βονιφάτιος του Μονφερά, ο οποίος είχε στεφθεί βασιλιάς της Θεσσαλονίκης, εξεστράτευσε εναντίον της νότιας ελλαδικής χώρας. Ο στασιαστής Ζουγουρός εγκατέλειψε την Αττικοβιωτία και οχυρώθηκε στον Ακροκόρινθο, μη επιχειρώντας μάλλον να αμυνθεί στους σταυροφόρους. Την άμυνα της Αθήνας ανέλαβε ο τοπικός Μητροπολίτης Μιχαήλ Χωνιάτης, αλλά σύντομα και αυτός αντιλήφθηκε το μάτιο του αγώνα και εγκατέλειψε το ποιμνιό του. Έτσι ξεκίνησε η περίοδος της Φραγκοκρατίας στην Αθήνα, η οποία διήρκησε 251 χρόνια. Στα χρόνια αυτά η Αθήνα περιήλθε υπό την ηγεμονία Βουργουνδών, Καταλανών, Ναβαραίων και Φλωρεντινών αρχόντων. Σχεδόν μία δεκαετία μετά από την κατάκτηση της Αθήνας από τους σταυροφόρους, ο Χωνιάτης επισκέφθηκε κρυφά την πόλη και με έκπληξη διαπίστωσε ότι η καθημερινή ζωή των απλών κατοίκων ήταν μάλλον καλύτερη από αυτή του πρόσφατου παρελθόντος, αφού η Αττική είχε γλιτώσει από τις βιοπραγίες των Βυζαντινών στρατηγών. Το 1259 ιδρύθηκε το Δουκάτο των Αθηνών, περιλαμβάνοντας ουσιαστικά ολόκληρη την Αττικοβιωτία. Σε περιόδους ειρήνης, η έδρα αυτού του κρατηδίου ήταν η οικονομικά ισχυρή Θήβα, αλλά σε περιόδους πολεμικών σειράξεων, που δεν ήταν λίγες, το διοικητικό κέντρο μεταφερόταν στην απόρθητη Ακρόπολη των Αθηνών. Στους 2,5 αιώνες της Φραγκοκρατίας η Ακρόπολη υπέστη σημαντικές αρχιτεκτονικές αλλοιώσεις και αλλαγές χρήσης των μνημείων της. Προμαχώνες ανεγέρθηκαν στα δυτικά. Τα τείχη απέκτησαν πολεμίστρες, 2 πύργοι επισκίασαν τον Παρθενώνα και τα προπήλαια έπαψαν να αποτελούν τη μνημειώδη είσοδο της Ακρόπολης, αλλάζοντας χρήση σε δουκική κατοικία. Έκτοτε και ως την απελευθέρωση, η είσοδος στην Ακρόπολη γινόταν από μια μικρή θύρα και ένα εσωτερικό κλιμακοστάσιο στο ύψος του ναΐσκου της Απτέρου Νίκης. Τον 13ο αιώνα και υπό τη διοίκηση των Γάλλων, οι Αθηναίοι φάνηκε να έχουν μια ομαλή καθημερινότητα σχετικά πάντα με τα δεδομένα της εποχής. Τον 14ο αιώνα όμως ξέσπασαν διαμάχες μεταξύ των επιγόνων των σταυροφόρων. Τότε η όποια ανάπτυξη είχε επιτευχθεί χάθηκε. Τελικά στον εμφύλιο μεταξύ των επιγόνων των σταυροφόρων επικράτησαν οι Ισπανοί. Έκτοτε και μέχρι σήμερα ο βασιλιάς της Ισπανίας εξακολουθεί να φέρει εθιμοτυπικά βέβαια τον τίτλο του Δούκα των Αθηνών. Ακολούθως το 1388 την εξουσία στο Δουκάτο των Αθηνών ανέλαβαν με ειρηνικό τρόπο Ιταλοί τραπεζίτες καταγόμενοι από τη Φλωρεντία. Τελικά 3 χρόνια αργότερα μετά από την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς, τον Ιούνιο του 1456, τα στρατεύματα του Μωάμεθ του Δεύτερου έθεσαν υπό τον έλεγχό του στην Αθήνα.
Ο Μωάμεθ ήταν ο πρώτος και ο μοναδικός σουλτάνος που επισκέφθηκε την Αθήνα. Αυτό συμπεριφέρθηκε ιδιαιτέρως φιλικά προς τους εναπομείναντες κατοίκους, δίνοντάς τους σημαντικά προνόμια αυτοδιάθεσης. Επίσης, αρκετοί Αθηναίοι και εκκλησιαστικά καθιδρύματα απαλλάχθηκαν από τον κεφαλικό φόρο, το λεγόμενο χαράτσι, ενώ καταλήθηκε η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία των Αθηνών, δίνοντας μεγάλη χαρά στους Ορθοδόξους. Γενικότερα, η πολιτική αντιμετώπιση του Σουλτάνου προς την Αθήνα ήταν αρκετά επίοικης, συγκριτικά με τις υπόλοιπες κατακτημένες επαρχίες της πρώην Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Στα χρόνια της Οθωμανοκρατίας η Αθήνα αποτέλεσε βακούφι και όχι μια απλή Οθωμανική επαρχία. Βακούφι σημαίνει ότι όλοι οι πρόσοδοι από την πόλη αποδίδονταν σε φιλανθρωπικά ιδρύματα, όπως επιτοπλίστων ή τα θρησκευτικά, που διαχειριζόταν η μητέρα του Σουλτάνου, ενώ ο ανώτατος διοικητής της πόλης ήταν ο αρχιευνούχος του Χαρεμιού. Οικονομικά, αυτό σήμαινε ότι οι Αθηναίοι τελούσαν υπό ειδικό προνομιακό φορολογικό καθεστώς και πολιτικά δεν υπάγονταν στους συνήθως απολυταρχικούς στρατιωτικούς διοικητές των διαφόρων επαρχιών της αυτοκρατορίας. Παρόλα αυτά, οι Αθηναίοι δεν γλίτωσαν από το παιδομάζωμα, το οποίο εφαρμοζόταν ανά πενταετία έως τα τέλη του 17ου αιώνα. Περί το 1670 οι Έλληνες κάτοικοι των Αθηνών ανέρχονταν περίπου στους 15.000, ενώ οι Τούρκοι μόλις στους 1.000. Να σημειωθεί όμως ότι οι τουρκικής καταγωγής κάτοικοι της Αθήνας είχαν σωματωθεί σε τέτοιο βαθμό με την τοπική κοινωνία που μιλούσαν σχεδόν αποκλειστικά την ελληνική γλώσσα. Το 1687 η Ακρόπολη πολιορκήθηκε από σουηδικά μισθοφορικά στρατεύματα που δρούσαν για λογαριασμό των Ενετών. Τότε ο Παρθενώνας βομβαρδίστηκε και καταστράφηκε σχεδόν ολοσχερός. Ακολούθως οι Οθωμανοί παραδόθηκαν και εγκατέλειψαν το κάστρο, αλλά και οι εισβολείς δεν κατάφεραν να κρατήσουν υπό τον έλεγχό τους στην Αθήνα για πολύ καιρό. Έτσι 5 μήνες αργότερα εγκατέλειψαν και αυτήν την πόλη. Μαζί με αυτούς έφυγαν και οι κάτοικοι φοβούμενα τα αντίπεινα των Οθωμανών. Η Αθήνα τότε κυριολεκτικά ερήμωσε. Μόνο στις αρχές του 18ου αιώνα ορισμένοι Αθηναίοι άρχισαν να επιστρέφουν στις εστίες τους και αυτό συνέβη μόνο κατόπιν κινήτρων που παραχώρησε η Οθωμανική διοίκηση. Ο Οθωμανικός 18ος αιώνας σημαδεύτηκε από τον βίαιο ιδιοκτήτη και διοικητή της πόλης, τον Χατζή Αλή Χασεκί. Εκείνη τη χρονική περίοδο η Οθωμανική Αυτοκρατορία αντιμετώπιζε μεγάλα οικονομικά προβλήματα και γι' αυτό τον λόγο πολλά βακούφια όπως ήταν η Αθήνα άλλαξαν καθεστώς διοίκησης. Για την εξοικονόμηση πόρων, ο Σουλτάνος ενοικίαζε εφόρους ζωής ορισμένες πόλεις, ζητούσε προκαταβολικά το ετήσιο ενίκιο και οι νέοι ιδιοκτήτες της πόλης είτε διοικούσαν οι ίδιοι την πόλη, επιβάλλοντας όσο φόρο ήθελαν, είτε επινοικίαζαν την πόλη σε ένα τρίτο πρόσωπο. Η πόλη που νοικιαζόταν λεγόταν στα τουρκικά Μαλίκι, ο ενοικιαστής Μαλικιανές και ο επινοικιαστής Βοεβόδας. Ο Χατζή Αλή Χασεκί λοιπόν διατέλεσε αρχικά βοεβόδας των Αθηνών, δηλαδή επινοικιαστής της πόλης, και αργότερα Μαλικιανές, δηλαδή ιδιοκτήτης της Αθήνας. Αυτός έμεινε στην ιστορία για τις ομότητες που διέπραξε σε βάρος των κατοίκων της Αθήνας και για την υπερβολική φορολογία που επέβαλε εξαθλιώνοντας τον πληθυσμό. Επί των ημερών του κυριολεκτικά ισοπεδώθηκε πλήθος βυζαντινών και αρχαίων μνημείων για να χρησιμοποιηθεί το οικοδομικό του υλικό στην κατασκευή οχυρωματικών έργων. Τελικά ο Χατζή Αλή Χασεκί εξορίστηκε στην Κο, όπου αποκεφαλίστηκε και το κεφάλι του κόσμησε την είσοδο του παλατιού στην Κωνσταντινούπολη. Κατά το ξέσπασμα της Επανάστασης του 1821, τον χειμώνα του ίδιου έτους, οι επαναστάτες απελευθέρωσαν την Αθήνα και ξεκίνησαν την πολιορκία της Ακρόπολης. Τελικά η Οθωμανική φρουρά παραδόθηκε το καλοκαίρι του 1822. Έτσι, μετά από 366 χρόνια, η Αθήνα ήταν ελεύθερη και πάλι. Η Αθήνα τότε αριθμούσε περίπου 9.000 κατοίκους.
Ωστόσο, ο ελληνικός εμφύλιος κατά τα έτη 1823-1825 εξωθένωσε τους επαναστάτες και έδωσε την ευκαιρία στους Οθωμανούς να ανακαταλάβουν τις περισσότερες εξεγερμένες περιοχές. Η Αθήνα δέχθηκε την επίθεση του Κιουταχή το καλοκαίρι του 1826, οπότε και ξεκίνησε η πολιορκία της Ακρόπολης. Συνάμα μένονταν μάχες στα περίχωρα της πόλης, από τη Μονή Πετράκη και τους λόφους του Μουσείου και της Πνίκας μέχρι το Καματερό και την Καστέλα. Σε αυτές τις μάχες διακρίθηκαν ο Μακρυγιάννης, ο Καραϊσκάκης, ο Βέικος, ο Φαβιέρος, ο Χελιώτης και άλλοι, ενώ την άμυνα των οχυρωμένων στην Ακρόπολη είχε αναλάβει ο Γκούρας. Τελικά ο Γκούρας σκοτώθηκε. Το ίδιο και ο Καραϊσκάκης τον Απρίλιο του 1827 και οι επαναστατικές δυνάμεις υπέστησαν διαδοχικές ήττες. Τον επόμενο μήνα οι Έλληνες υπερασπιστές της Ακρόπολης παραδόθηκαν στις δυνάμεις του Κιουταχή. Επιστρέφοντας τον Ιανουάριο του 1822, δηλαδή στο ξεκίνημα της Επανάστασης, ως πρώτη πρωτεύουσα και έδρα της επαναστατικής κυβέρνησης ορίστηκε η Κόρινθος. Όμως, η Κόρινθος δεν παρέμεινε για πολύ καιρό ελεύθερη. Έτσι, έναν χρόνο αργότερα, τον Ιανουάριο του 1823, νέα πρωτεύουσα και έδρα της επαναστατικής κυβέρνησης ανακηρύχθηκε το Ναύπλιο, το οποίο είχε απελευθερωθεί λίγες ημέρες νωρίτερα. Λόγω της παρουσίας των τουρκοαιγυπτιακών στρατευμάτων στην Πελοπόννησο, το Ναύπλιο θεωρήθηκε επισφαλές για την έδρα της κυβέρνησης, οπότε τον Αύγουστο του 1827 η έδρα της κυβέρνησης μεταφέρθηκε στην Αίγινα. 5 μήνες αργότερα, τον Ιανουάριο του 28, ο Ιωάννης Καποδίστριας κατέπλευσε στο Ναύπλιο και από εκεί μετέβη στην Αίγινα. Τελικά, σχεδόν 1,5 χρόνο αργότερα, το Μάρτιο του 29, η έδρα της κυβέρνησης επανήλθε στο Ναύπλιο. 2 χρόνια μετά, τον Σεπτέμβριο του 1831, ο Καποδίστριας δολοφονήθηκε. Ακολούθησε μία περίοδος αναρχίας, ώσπου 2 χρόνια αργότερα, τον Ιανουάριο του 1833, ο ανήλικος βασιλιάς της Ελλάδας Όθωνας κατέπλευσε στο Ναύπλιο. Μέχρι την ενηλικίωσή του, δηλαδή για τα επόμενα 2,5 χρόνια, την εξουσία άσκησε η αντιβασιλεία, αποτελούμενη από 3 βαβαρούς πολιτικούς και λόγιους. Από την πρώτη στιγμή της έλευσής του στην Αθήνα, ο Όθωνας, γαλουχημένος σε ένα άκρος φιλελληνικό περιβάλλον, ήθελε να καταστήσει την Αθήνα πρωτεύουσα του νεοσύστατου βασιλείου του. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι ο πατέρας του Όθωνα, ο βασιλιάς Λουδοβίκος της Βαβαρίας, ονειρευόταν να μετατρέψει το Μόναχο σε μια νέα Αθήνα στις όχθες του ποταμού Ίσαρ. Πράγματι, η απόφαση του Όθωνα λήφθηκε στις 18 Σεπτεμβρίου του 1834. Τότε η Αθήνα ρυθμούσε περί τους 4.000 κατοίκους. Οι λόγοι που οδήγησαν τον Όθωνα σε αυτή την απόφαση ήταν πολλοί. Πολιτισμικά και ιστορικά, η Αθήνα ήταν η σπουδαιότερη ελεύθερη πόλη των Ελλήνων. Χωροταξικά, στην Αθήνα υπήρχε ευρυχωρία για τον σχεδιασμό και την ανοικοδόμηση μιας πρωτεύουσας στα πρότυπα των δυτικοευρωπαϊκών πρωτευουσών, όπου θα μπορούσαν να συνεργαστούν, να στεγαστούν οι κυβερνητικές υπηρεσίες, αξιωματούχοι του κράτους και πλήθος πολιτών. Όλα αυτά θα μπορούσαν και θα έπρεπε να κατασκευαστούν από το μηδέν, δημιουργώντας μια πρωτεύουσα βάσει ενός μεγαλόπνοου αρχιτεκτονικού σχεδίου. Επιπλέον, η Αθήνα βρισκόταν μακριά από τον Ναύπλιο, που εκεί έδρευε πλήθος συνωμοτών και γενικότερα αντικαθεστωτικών από την εποχή του Καποδίστρια. Τότε η Αθήνα ρυθμούσε μόλις 12.000 κατοίκους. Τα επόμενα χρόνια παρατηρήθηκε μαζική άφιξη μεταναστών από τις γειτονικές χώρες αλλά και από το εσωτερικό, που αναζητούσαν ένα καλύτερο μέλλον στη νέα πρωτεύουσα. Έτσι άρχισε να διωγγώνεται το στεγαστικό πρόβλημα και νέες αυθαίρετες περιοχές αναπτύσσονταν διαρκώς εκτός του πολεοδομικού σχεδίου που είχε εκπονηθεί από τον Λέο φον Κλέτσε το 1836. Ένας από τους βασικούς λόγους που όθησε το φαινόμενο της αυθαίρετης δόμησης ήταν η ραγδαία υπερτίμηση των εντός του πολεοδομικού ιστού οικοπαίδων. Η αύξηση των τιμών ανήλθε στο 350% μόνο κατά το χρονικό διάστημα 1834-1836. Κατά αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκαν οι πρώτοι αυθαίρετοι οικισμοί της Αθήνας, όπως ήταν το Κολονάκι και η Νεάπολη.
Την ίδια χρονική περίοδο κτίστηκαν και οι πρώτοι εργατικοί συνοικισμοί, όπως ήταν τα ναφιώτικα και τα εξάρχεια. Στα τέλη της δεκαετίας του 1850, στις κεντρικές οδούς της Αθήνας, δηλαδή στις οδούς Σταδίου, Αθηνάς και Ερμού, άρχισαν να υψώνονται τα πρώτα νεοκλασικά κτίρια. Σταδιακά απομακρύνθηκαν οι λαϊκές άναρχες οικοδομές και τη θέση τους πήραν τα νέα κλασικιστικά δημόσια και ιδιωτικά κτίρια των αστών. Οι δρόμοι της πόλης άρχισαν να φαρδαίνουν, οπότε έτσι βελτιώθηκε το αναπτυσσόμενο οδικό σύστημα και η δημόσια υγιεινή. Μέχρι το τέλος του 1860 ο πληθυσμός της Αθήνας αριθμούσε 30.000 κατοίκους και έως το 1880 ο ρυθμός της πληθυσμιακής αύξησης θα ήταν 5% ανά έτος. Γενικότερα, στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, οι οικιστικές συνθήκες στην Αθήνα ήταν ικανοποιητικές σε σχέση με τις άθλιες βιομηχανικές πόλεις στη Δυτική Ευρώπη. Μετά το 1880 όμως, στην Αθήνα το στεγαστικό πρόβλημα άρχισε να κάνει την εμφάνισή του και πάλι. Στα μέσα της δεκαετίας του 1880 η οικοδομική δραστηριότητα μειώθηκε, τα δημόσια έργα επιβραδύθηκαν και γενικότερα η χώρα βρέθηκε στις παραμονές της χρεοκοπίας. Ωστόσο, κατά την τελευταία δεκαετία του 19ου αιώνα, η εκ νέου ανάπτυξη της οικοδομίας οδήγησε στη δημιουργία μιας ενδιάμεσης αστικής τάξης, της μεσοαστικής. Αυτοί αποτελούνταν κυρίως από βιοτέχνες, δημοσίους υπαλλήλους και ελεύθερους επαγγελματίες που αρχικά είχαν εγκατασταθεί ως μισθωτές στις παλιές αθηναϊκές κατοικίες ή στις αναδιαμορφωμένες περιοχές του παλαιού κέντρου. Αργότερα η οικονομική δυνατότητα της παραπάνω πληθυσμιακής ομάδας επαρκούσε για να αγοράσει ένα οικόπεδο στις νέες περιοχές του πολεοδομικού σχεδίου, κυρίως προς τον Λυκαβητό. Η πόλεμη της δεκαετίας του 1910, η Βαλκανική πόλεμη και ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, καθώς και ο Μακεδονικός Αγώνας που είχε προηγηθεί την πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα, επέφεραν αρχικά την φτώχεια και τις επιδημίες στην Αθήνα. Το κομβικό σημείο ήταν η μικρασιαστική καταστροφή του 1922 που συνετέλεσε στην απότομη αύξηση του πληθυσμού. Τότε παρατηρήθηκε για πρώτη φορά μεγάλο ενδιαφέρον για τη λαϊκή κατοικία με πρώτη προσέγγιση την προσφυγική κατοικία. Ως προς τον ιδιωτικό τομέα, σημαντικό ρόλο έπαιξε το σύστημα της αντιπαροχής που εμφανίστηκε για πρώτη φορά τη δεκαετία του 1930. Η εισρωή των μικρασιατών προσφύγων είχε ως αποτέλεσμα τον διπλασιασμό του πληθυσμού της Αθήνας. Η ανοχή στην αυθαίρετη δόμηση θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ως κίνηση απελπισίας από το κράτος στην προσπάθειά του να λύσει το ζήτημα της στέγασης. Ωστόσο, το φαινόμενο της αυθαίρετης δόμησης έλαβε τέτοιες διαστάσεις που τη δεκαετία του 1930 το Υπουργείο Πρόνοιας αποφάσισε να δημιουργήσει προσφυγικές κατοικίες με οργανωμένη δόμηση για να περιορίσει το πρόβλημα. Τέτοιοι συνοικισμοί δημιουργήθηκαν στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, στην Τραπετσόνα, στον Άγιο Ιωάννη Ρέντη, στη Νέα Φιλαδέλφια, στο Δουργούτι, τον σημερινό Νέο Κόσμο και αλλού. Όσον αφορά τις πολυκατοικίες, στην Αθήνα η πρώτη πολυκατοικία κτίστηκε στη συμβολή των οδών Φιλελλήνων και Όθωνος στην πλατεία Συντάγματος το 1917. Σε συνδυασμό με το σύστημα της αντιπαροχής, οι πρώτες πολυκατοικίες κτίζονταν και ανήκαν κυρίως σε κεφαλαιούχους μεγαλοαστούς και προορίζονταν επίσης για τους μεγαλοαστούς. Το ζήτημα της στέγασης μετατράπηκε λοιπόν σε εμπορευματική εκμετάλλευση της κατοικίας. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Ελλάδα παρουσίαζε σημάδια κατάρρευσης σε όλους τους τομείς. Η ανασυγκρότηση του ελληνικού κράτους καθυστέρησε μία ακόμη πενταετία συγκριτικά με τον υπόλοιπο δυτικό κόσμο λόγω του εμφύλιου σπαραγμού. Η περίοδος εκείνη χαρακτηρίστηκε από τις συνεχείς εσωτερικές μετακινήσεις πληθυσμών από την περιφέρεια προς τα αστικά κέντρα και κυρίως την Αθήνα, της οποίας ο πληθυσμός ανήλθε στο 1,5 εκατομμύριο, δηλαδή μία αύξηση 23% την περίοδο μόνο 1946-1950.
Εκτός λοιπόν από την αύξηση του 23% του πληθυσμού της Αθήνας, το πρόβλημα της στέγασης στην ελληνική πρωτεύουσα οξύνθηκε, γιατί επίσης το 23% των προπολεμικών κτηρίων είχε καταστραφεί από τον πόλεμο. Ως εκ τούτου η έξαρση της αυθαίρετης δόμησης ήταν αναπόφευκτη. Μόνο τη δεκαετία 1946-1955 υπερδιπλασιάστηκε η αυθαίρετη δόμηση στην Αθήνα. Τις επόμενες 3 δεκαετίες το θέμα της ανεξέλεγκτης αυθαίρετης δόμησης παρουσίασε ακόμη μεγαλύτερη έξαρση, με βασική αιτία την αστιφιλία. Η πληθυσμιακή αύξηση στην Αθήνα ανήλθε στο ηλικιώδες ποσοστό του 220% κατά τα έτη 1950-1980. Και σε αυτή τη χρονική περίοδο η οικοδομική δραστηριότητα στηρίχθηκε κυρίως στο σύστημα της αντιπαροχής. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι την περίοδο 1960-1980 κατασκευάστηκε το 66% του συνολικού αριθμού των πολυκατοικιών στον κεντρικό τομέα των Αθηνών. Τέλος, όσον αφορά τη δημογραφία, σύμφωνα με την απογραφή του 2021, ο Δήμος Αθηναίων έχει μόνιμο πληθυσμό 643.452 κατοίκων. Μαζί με τις 4 όμορες περιφερειακές ενότητες έχει μόνιμο πληθυσμό περίπου 2,6 εκατομμυρίων, ενώ μαζί με την περιφερειακή ενότητα Πειραιώς, ο συνολικός πληθυσμός του πολεοδομικού συγκροτήματος της Αθήνας αριθμεί κατά τη περισσότερους από 3 εκατομμύρια μόνιμους κατοίκους.